Κοζέφ. Αλέξανδρος Κοζέφ. Όσοι έχουν διαβάσει το βιβλίο του, καταλαβαίνουν τι λέω. Ένα υπήρχε στην Αθήνα, το πήρα εγώ, το ξαναδιαβάσω. Γιατί το είχα παλιά, το είχα διαβάσει, το είχα σε ένα καμία σταγμία και το έψαξα όλη την Αθήνα, το βρω και δεν το βρω. Αλέξανδρος Κοζέφ. Διαβάστε το. Αφήσιμη προσωπικότητα, φιλεγόμενη. Διπλός πράκτορας, λέει κάποιοι άλλοι, δεν με απασχολεί. Αλλά η πλατφόρμα της ιδεολογίας προσυδειάζει στον δεκολισμό και προσυδειάζει στην ένωση Ρωσίας Ευρώπης ως μια Ευρώπη ενωμένη, ενωπημένη απέναντι στην Κίνα, απέναντι στην Αμερική, απέναντι σε οποιαδήποτε άλλη χώρα. Θα ήμασταν υπερδύναμοι. Αυτό λέει η ελληνική λύση. Επίσης, στο μέτωπο της Συρίας η τουρκική επίθεση στο Άζαρ μπορεί να σημαίνει και απάντηση. Θα σου πω κάτι που δεν έχουν τα κανάλια. Πραγματικά κάθε μέρα στη Συρία η Ρωσία βομβαρδίζει θέσεις Τούρκων. Τις βομβαρδίζει. Κανονικούς βομβαρδισμούς. Αλλά είναι τόση συγκάλυψη από την πλευρά των ελληνικών καναλιών που δεν τα δείχνουν αυτά. Γιατί ξέρει πολύ καλά ο Πούτιν ότι αν χάσει το στο υπογάστιο της περιοχής στον Άσαντ, χάνει ένα γεωστρατηγικό, γεωπολιτικό κομμάτι ευρύτερο στην Ανατολική Μεσόγειο. Γιατί όλες οι άλλες χώρες δεν είναι μαζί του. Ενώ αυτή είναι και η Αίγυπτος λίγο, η οποία είναι 70 Ρωσία, 30 Ηνωμένες Πολιτείες και Ευρώπη. Εν ολίγης η σύνδεση του μετόπου της Ουκρανίας και της Συρίας είναι αυτόματη με την κάρδο των Ρώσων στη Μεσόγειο. Όποιος επιχειρήσει να αποκόψει τους Ρώσους από τη Μεσόγειο, είναι δεδομένο ότι θα υποστεί συνέπειες. Δεν γίνεται αλλιώς. Γιατί ακόμη και τα ορλοφικά, ακόμη και η επανάσταση του 21 και σε προγενέστερο χρόνο που είχαν γίνει τόσα γίνανε, δεν έγιναν γιατί οι Ρώσοι αγαπούσαν τους Έλληνες. Δεν αναφέρομαι στο λαό. Ο λαός έτσι κι αλλιώς αγαπάει τους Έλληνες. Οι Ρώσοι είναι ελληνόφιλοι. Είναι φιλέλληνες. Αλλά η ηγεσία, η τσάρη ας πούμε, αλλά ακόμη και ο Πούτιν και το κομμουνιστικό καθεστώς, αυτό που ζυγίζουν πάντοτε στη δράση τους είναι πρώτο συμφέρον της Ρωσίας. Αλλιώς δεν γίνεται οτιδήποτε. Και το συμφέρον στην παρούσα φάση της Συρίας είναι ότι εμπλέκονται της Ρωσίας, εμπλέκονται τα δικά μας συμφέροντα ασφαλείας σε σχέση με τις εξελίξεις στην εθνική περιοχή. Από τη μία η Τουρκία απασχολεί με τις άλλα μέτωπα, δεν μπορεί να επικεντρωθεί στα ελληνικά και από την άλλη εμείς, δηλαδή για να καταλάβετε, η Τουρκία δεν έχει μόνο τα ελληνικά. Και αν τώρα ο Δένδιας συμφωνεί παρασκηνιακά με την Τουρκία να λύσει το μέτωπο αυτό, λύνει τα χέρια του Ερντογάν και βοηθάει την Τουρκία να επανακάμψει σε άλλα μέτωπα. Και είναι εγκληματικό. Μια χώρα που είναι πολυδιάσπαρτη η γραμμή αμυνάς της, όπως λέγεται η Τουρκία, δηλαδή Βόρειο Ιράκ, Συρία, Λιβύη, Ελλάδα, έχει μέτωπα ανοιχτά. Ανοίγει και ένα μικρό μέτωπο με την Ουκρανία, σημαίνει ότι η αμυντική της δύναμη έχει κονερτοποιηθεί, έχει τεμαχιστεί. Άρα γιατί πρέπει εγώ να κάνω συμφωνία με τους Τούρκους τώρα, γιατί πρέπει να δώσω ανάσες εγώ. Καμία ανάσα. Θα είμαστε απέναντί τους. Θα απασχολούμε δυνάμεις, στρατό, αεροπλάνα στα σύνορα για να μπορούμε εύκολα, αν χρειαστεί, να πλήξουμε κέρια πλήγματα στην Κωνσταντινούπολη, στην Άγκυρα και οπουδήποτε, αν κάνουν το απαρανοημένο. Αυτή είναι η άποψη ελληνική λύση. Το αν κάνουμε λάθος ή όχι θα φάσει την πορεία. Μέχρι τώρα, πάντως, δύο χρόνια στην Βουλή, σε ό,τι έχουμε πει, επιβεβαιωθήκαμε. Είναι δεδομένο. Επιβεβαιωθήκαμε και επιβεβαιωνόμαστε συνεχώς για όλα όσα έχουμε πει. Τα υπόλοιπα είναι παραμύθια για τα self-test, τα μοριακά και για τα lockdown και για τα εμβόλια. Επιβεβαιωνόμαστε καθημερινά. Γι' αυτό την επόμενη τετραετία θέλω να επιλέξετε ελληνική λύση. Αν την επιλέξετε, έχετε ελπίδα εσείς και τα παιδιά σας να πάμε καλύτερα. Πάμε καλύτερα. Αλλιώς δεν γίνεται. Δεν γίνεται, στο λέω. Πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα στα προϊόντα και επιστρέφω γρήγορα με ένα συγκλονιστικό θέμα. Θα δείτε γιατί συχάθηκαν τα ελληνικά κανάλια. Ένα βίντεο συγκλονιστικό που ειλικρινά το λέω αυτό, αυτή η συχασιά που νιώθω για τα ελληνικά κανάλια, γιατί δεν με καλούν εμένα. Εμένα δεν με καλούν έτσι κι αλλιώς. Αλλά αποπνέουν ένα θελισμό, ένα μισελληνισμό, μια ξενοφοβία η οποία είναι οφθαλμοφανής.